Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα κάνουμε άλλο ένα βιντεάκι με κάποιους φίλους μου, τον Ανδρέα τον Τέλειο, τον Αλέξανδρο και τον Ανδρέα τον Ταλάπα. Πάμε να ξεκινήσουμε το βίντεο. Σήμερα αυτό το βίντεο θα έχει πάρα πολλά αστεία, θα λέμε διάφορα και θα κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Ας ξεκινήσουμε κανονικά τώρα το βίντεο, γιατί το προηγούμενο που είπα να ξεκινήσουμε το βίντεο ήταν ένα λαθάκι για να διορθώσουμε κάποια πράγματα. Πάμε να κάνουμε βίντεο. Λοιπόν, έχουμε πάει εκδρομή στα Βαλιμίτικα με το σχολείο μας. Όπως βλέπετε πάμε όλοι η πρώτη γυμνασίου εδώ πέρα, είναι η τελική μας εκδρομή. Σε λίγο περίπου θα φύγουμε στις 4 η ώρα. Και το χρόνο μας είπε η καθηγήτρια. Σωστά, ο γυμνασιάρχης. Ναι. Η καθηγήτρια απλώς μας το ανέφερε. Ναι. Τέλος πάντων. Και αυτό που έχουμε να πούμε ότι θα κάνουμε πάρα πολλές τρέλες και πάρα πολλά ωραία βιντεάκια. Ελπίζω να σας αρέσουν, Λοιπόν, σταμάτω τελειώ. Λοιπόν, πες ένα ωραίο ανέκδοτο, Τέλειε. Δεν θυμάμαι κανένα, δεν μου έρχεται. Εσύ Χρήστο, θυμάσαι κανένα? Όχι. Λοιπόν, θα πω εγώ. Ήταν ο Νόε και ξέρετε όλοι την κυβωτό του Νόε, την οποία είχε μέσα ζώα, βατράχους. Λοιπόν, και έτσι όπως ήταν ένα βατραχάκι, ρωτάει τον Νόε, Νόε, τι θα πάμε σήμερα? Μυγούλες, λέει ο Νόε. Την άλλη μέρα, Νόε, τι θα πάμε σήμερα? Μυγούλες, λέει ο Νόε. Νόε, τι θα πάμε σήμερα? Μυγούλες, λέει εκνευρισμένος ο Νόε. Πάει τέλος πάντων η άλλη μέρα, ξέρετε, έρχεται. Νόε, τι θα πάμε σήμερα? Γεια σου, ρε Χρήστο. Και τέλος πάντων εκεί που λέτε εκνευρισμένος ο Νόε, εκνευρισμένος ο Νόε, ρωτάει πάλι το βατραχάκι τον Νόε. Νόε, τι θα πάμε σήμερα? Και λέει ο Νόε εκνευρισμένος. Παιδάκια, για σκοτείτε λίγο. Νόε, τι θα πάμε σήμερα? Ρωτάει το βατραχάκι. Και λέει ο Νόε εκνευρισμένος. Ένα μικρό πράσινο πραγματάκι με μεγάλο στόμα. Και λέει το βατραχάκι. Το κοκομύρο, το κροκοδιλάκι. Κάνω το γυλάκι. Τέλος πάντων, βέβαια μπορεί να μην ήταν πάρα πολύ ωραία, αλλά σε κάποιους μπορεί να αρέσει. Θυμηθήκατε κανένα ωραίο ανέκδοτο? Όχι. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε το βίντεο σε κάποιον άλλον χώρο. Τώρα θα πω άλλο ένα ανέκδοτο. Ήταν μία ξανθιά και πάει σε ένα μαγαζί όπως είναι ο Κοτσόβολος, Media Mark, όλοι ξέρετε τέτοια μαγαζιά. Τέλος πάντων, μαγαζιά που πουλάνε τηλεοράσεις και τέτοια. Και πάει, ξέρω εγώ, σε έναν υπάλληλο εκεί του μαγαζιού και λέει: Θέλω αυτή τη τηλεόραση, κυριέ μου. Θέλω αυτή τη τηλεόραση, κυριέ μου. Θέλω αυτή την τηλεόραση, λέει. Και λέει ο υπάλληλος: Δεν δίνουμε πράγματα σε ξανθιές. Δεν δίνουμε πράγματα σε ξανθιές. Μετά πάει η ξανθιά σε ένα κομμωτήριο, βάφει τα μαλλιά της κόκκινα. Μετά ξαναπάει στο ίδιο κατάστημα και λέει στον ίδιο υπάλληλο: Θέλω αυτή την τηλεόραση. Πήγε στο κομμωτήριο, βάφει τα μαλλιά της κόκκινα. Το ξαναλέω άλλη μία φορά. Και πάει στον ίδιο μαγαζί, στον υπάλληλο και λέει: Θέλω αυτή την τηλεόραση. Και της λέει ο υπάλληλος ότι δεν δίνουμε πράγματα σε ξανθιές. Μετά πάει πάλι στο κομμωτήριο η ξανθιά, βάφει τα μαλλιά της μαύρα. Μετά πάει στο κατάστημα, στο ίδιο κατάστημα, στον ίδιο υπάλληλο, ενώ έχει βάψει τα μαλλιά της μαύρα. Λέει στον υπάλληλο εκεί πέρα: θέλω αυτή τη τηλεόραση. Δεν δίνουμε πράγματα σε ξανθιές, λέει ο υπάλληλος. Μετά πάει, βάφει τα μαλλιά της γαλάζια χρώμα, πάλι το ίδιο γίνεται. Και τι φαντάζεστε τι γίνεται? Πάλι λέει ο υπάλληλος ότι δεν δίνουμε πράγματα σε ξανθιές. Και κάποια στιγμή είναι ευριασμένη η ξανθιά, του λέει ότι πώς καταλαβαίνεις ότι είμαι ξανθιά? Πώς? Επειδή αυτό που λες ότι είναι είναι τηλεόραση είναι φούρνο μικροκυμάτων. Εντάξει, το πιστεύω ήταν λίγο πετυχημένο. Τώρα θα μας πει ένα ανέκδοτο ο Τέλειος, ο Ανδρέας ο Τέλειος. Μια φορά ο Τωτός είχε πάει με τη γιαγιά του στο σούπερ μάρκετ για να αγοράσουν μερικά πράγματα. Και βρήκε ο Τωτός κάτω 100 € και λέει η γιαγιά του, πάει να τα πάρει ο Τωτός και λέει στη γιαγιά του: Γιαγιά, κοίτα τι βρήκα. Και η γιαγιά του λέει: Ό,τι βρίσκουμε από κάτω δεν το παίρνουμε ποτέ. Εντάξει, λέει η γιαγιά, και προχωράνε ακόμα
βρίσκει ο τοτός 200 ευρώ. Και λέει στη γιαγιά του, γιαγιά κοίτα την βρήκα 200 ευρώ. Λέει η γιαγιά στον τοτό, ό,τι βρίσκουμε κάτω από τον δρόμο δεν το παίρνει. Εντάξει, η γιαγιά το αφήνει και σε μια φάση σκοντάφτει η γιαγιά και πέφτει κάτω και λέει η γιαγιά, βοήθησε με λίγο τότε. Και λέει ο τοτός, αφού μου είπες εσύ ότι βρίσκω κάτι στον δρόμο δεν το σηκώνω. Μπράβο, Μπράβο σου, Αντρέ. Τώρα θα μας πει ένα ωραίο ανέκδοτο ο Χρήστος. Λοιπόν, ήταν ο παπάς του τοτού και του λέει, τότε πήγαινε πάρε στο περίπτερο 2 πακέτα τσιγάρα. Πάει ο τοτός στον περιπτερά και του λέει, θέλω 2 πακέτα τσιγάρα. Και λέει ο περιπτεράς στον τοτό, δεν δίνουμε σε μικρά παιδιά τσιγάρα. Πάει μετά ο τοτός στον πατέρα του και του λέει, μπαμπά, ο περιπτεράς μου είπε ότι δεν μου δίνει τσιγάρα επειδή είμαι μικρός. Ωραία γε μου, λέει ο πατέρας του, πήγαινε στο περιπτερά και πες του, είμαι 20 χρονών, έχω 10 παιδιά, η γυναίκα μου δουλεύει στο νοσοκομείο και η ταυτότητά μου έχει βουλώσει στην τουαλέτα. Πάει ο τοτός στον περιπτερά και του λέει, είμαι 10 χρονών, έχω 20 παιδιά, η γυναίκα μου έχει βουλώσει στην τουαλέτα και η ταυτότητά μου είναι στο νοσοκομείο. Ωραίο ήταν αυτό, έτσι, παιδιά. Ωραίο δεν ήτανε? Εμένα μου άρεσε πάντως, δεν ξέρω για εσάς. Αυτό που θέλω να σας πω τώρα, παιδιά μου, είναι ότι βασικά φίλοι μου, ότι σε λίγες μέρες θα κάνω ένα challenge στις βίντεο, αλλά βέβαια πρέπει πρώτα να βρω μια ιδέα. Μη μου ζητάτε λοιπόν, για όσους ξέρω και βλέπουν τα βίντεο μου από το σχολείο, μη μου ζητάτε να κάνω challenge στις βιντεάκι, γιατί πρέπει να βρω πρώτα μια ιδέα και μετά πρέπει να γυρίσω το βίντεο. Από κάτω να κάνετε like, share και ό,τι άλλο θέλετε. Επίσης και subscribe,